Για την πιο σημαντική στιγμή της ζωής σας, θα σας προτείνουμε έναν υφικό μακιγιάζ που θα αναδείξει ακόμη περισσότερο την ομορφιά σας. Η σωστή προετοιμασία για να έχουμε πάρα πολύ ωραίο δέρμα είναι να κάνουμε σωστά κοψίματα στο πρόσωπο. Κάνουμε έντονο contouring με concealers για να μπορέσουμε να βγάλουμε τα δυνατά χαρακτηριστικά και να δώσουμε φωτεινότητα και λάμψη εκεί που χρειάζεται. Ομαλοποιούμε τη βάση μας με το Pro Blending Sponge, την ανοίγουμε δηλαδή προς τα κάτω για να πάρουμε το περίσσιο προϊόν. Εδώ περνάμε και κλειδώνουμε το αποτέλεσμα με πούδρα. Βγάζουμε έξω τα ζυγωματικά, ρουφώντας λίγο τα μάγουλα και ενισχύοντας τα κοψίματά μας με τερακότα. Ξεκινάμε σε όλο το κινητό βλέφαρο να περνάμε μια βασική σκιά που θα δώσει φωτεινότητα και λάμψη σε όλο το μάτι για να διατηρήσουμε λαμπερή τη βάση του ματιού. Δίνουμε βάθος ανοίγοντας τα μάτια και περιγράφουμε γύρω-γύρω το βλέμμα. Κλείνοντας το μάτι, ανασηκώνουμε το άνω βλέφαρο για να περιγράψουμε όλο το περίγραμμα. Κρατάμε κλειστό το μάτι και περιγράφουμε το εσωτερικό, της άνω και της κάτω βλεφαρίδας. Με ένα τριγωνικό πινέλο θα σβήσουμε και θα κλειδώσουμε από πάνω το μολύβι. Με ανοιχτό το μάτι, πατώντας το πινέλο στον οδηγό που έχουμε δώσει πριν από λίγο, κάνουμε πιο έντονο το βάθος. Δίνουμε έξτρα φως και λάμψη στις εσωτερικές γωνίες του ματιού και κάτω από το φρύδι. Σαν τελείωμα περνάμε τη Secret Volume μασκάρα πρώτα από πάνω για να καθαρίσουμε τις βλεφαρίδες. Τις γυρνάμε και τις τραβάμε προς τα έξω και τις προετοιμάζουμε κάνοντας ψαλιδάκι έτσι ώστε να είναι έτοιμη η βλεφαρίδα γυρισμένη για να πατήσει επάνω η ψεύτικη βλεφαρίδα. Έχουμε κόψει αφού έχουμε μετρήσει πρώτα τις βλεφαρίδες και κοιτώντας κάτω χαμηλά, χωρίς να κλείσουμε τα μάτια για να μην κολλήσει το άνω με το κάτω βλέφαρο, τις τοποθετούμε πολύ κοντά στο δέρμα και τις κρατάμε για λίγο μέχρι να κολλήσει καλά η κόλλα. Τις πιέζουμε πολύ καλά με ένα ξυλάκι στη ρίζα και τις φιξάρουμε πολύ καλά με τα δάχτυλά μας για να σηκωθούν και λίγο προς τα πάνω. Με το Liquid Eyeliner περνάμε την τρέσα της βλεφαρίδας για να σβήσουμε την κόλλα. Χρησιμοποιούμε δύο blush, το πιο σκούρο το βάζουμε στη βάση των ζυγωματικών και το πιο ανοιχτό στη βάση των μήλων για να δώσουμε φως. Και στη βάση της μύτης και κάτω από τα χείλη και την πιο σκούρα απόχρωση σαν υγεία. Περνάμε στο τέλος το περίγραμμα στα χείλη για να δώσουμε σχήμα αλλά και έξτρα διάρκεια στο κραγιόν. Παίρνουμε το κραγιόν, σβήνουμε το περίγραμμα για να μην μείνει κάποια γραμμή και στο τέλος ολοκληρώνουμε με λίγο lip gloss στο κέντρο από τα χείλη.